Κεφάλαιο Σέξπιρ και Γαλιλαίος. Σκεπτόμενοι τις φιλοσοφικές επιπτώσεις της οντολογικής ανοιχτότητας και της ατέλειας της πραγματικότητας, μπορούμε να αναβαθμίσουμε αυτήν την έννοια στον χώρο της σημασίας της ίδιας, περιλαμβάνοντας όχι μόνο τις ανθρώπινες ερμηνείες, αλλά και τον φυσικό κόσμο. Ας εξερευνήσουμε περαιτέρω τον κόσμο της τέχνης και της λογοτεχνίας. Πάντα με καθυλώνει η απορία πώς έργα τέχνης από διάφορες πολιτιστικές παραδόσεις και ιστορικές περιόδους, όπως οι θεατρικές πράξεις του Σέξπιρ, συνεχίζουν να μας αγγίζουν. Για παράδειγμα, η κινηματογραφική μεταφορά του έργου Άμλετ από τον Ακίρα Κουροσάβα το 1962 με τίτλο «Ο θρόνος του αίματος» ή «Το κάστρο των ιστών» στα αγγλικά, προσφέρει μια συναρπαστική επανερμηνεία της ιστορίας. Σε αυτήν την εκδοχή ο Κουροσάβα τοποθετεί τον Άμλετ στην φεουδαρχική Ιαπωνία, όπου ο πρωταγωνιστής Ουάσιζου είναι ένας σαμουράι που βασανίζεται από φιλοδοξία και στοιχιώνεται από μια προφητεία. Η ερώτηση που προκύπτει εδώ δεν είναι τι είχε σκοπό ο Σέξπιρ ή τι ακριβώς κατανοούσε, αλλά το ανταγωνιστικό και ανοιχτού χαρακτήρα έργο του και η δυνατότητα που έχει για ποικίλες ερμηνείες. Σε αντίθεση με την πίστη ότι η κατανόηση του Σέξπιρ απαιτεί λεπτομερή γνώση της Ελισαβετιανής Αγγλίας, ίσως ειδωμένα από μια ορισμένη απόσταση τα έργα του, καταφέρουμε να τα κατανοήσουμε πληρέστερα ακόμη και από τον ίδιο τον Σέξπιρ. Στην εισαγωγή μου στη σύγχρονη φιλοσοφία χρησιμοποιώ μια αναλογία που αφορά τα βίντεο παιχνίδια. Όταν παίζουμε ένα παιχνίδι, συναντούμε μια προσομοιωμένη πραγματικότητα που είναι ατελής στην αναπαράστασή της. Βρισκόμαστε μέσα σε έναν περιορισμένο χώρο, ασχολούμαστε με διάφορες δραστηριότητες, αλλά υπάρχουν λόφοι και δέντρα στο παρασκήνιο που δεν μπορούμε να αποκτήσουμε πρόσβαση ή να αλληλεπιδράσουμε μαζί τους, γιατί δεν έχουν προγραμματιστεί να είναι μέρος της εμπειρίας του παιχνιδιού. Και τώρα έρχεται η ιδέα μου. Τι γίνεται αν αυτή η ατέλεια των κόσμων των βίντεο παιχνιδιών αντανακλά τη δομή της δικής μας πραγματικότητας? Τι γίνεται αν η πραγματικότητα η ίδια δεν είναι πλήρως προγραμματισμένη ή προορισμένη να την βιώσουμε? Είναι αλήθεια ότι η πραγματικότητα υπάρχει, αλλά δεν είναι παρόμοια με ένα παιχνίδι με σταθερούς κανόνες. Αντίθετα, είναι οντολογικά ανοιχτή και ουσιαστικά ατελής. Ωστόσο, θέλω να διευκρινίσω ότι δεν είμαι ένας αφελής ιδεαλιστής που θεμελιώνει την ελευθερία αποκλειστικά σε αυτήν την ατέλεια. Η ελευθερία δεν είναι απλά τυχαία. Διαθέτει τη δική της αναγκαιότητα, τις παραδοξότητες και την πολυπλοκότητά της. Αυτό που βρίσκω συναρπαστικό είναι η ιδέα μιας ατελούς πραγματικότητας, που διαστρεβλώνει τη διάκριση μεταξύ των αρχικών έργων του Σέξπιρ και των ερμηνειών μας για αυτά. Όταν παρέχουμε μια πιστική ερμηνεία του Άμλετ, επεκτείνουμε τα όρια του έργου του Σέξπιρ, υπερβαίνοντας αυτό που ίσως είχε φανταστεί. Αυτή η επέκταση συμβαίνει όχι από μια εξωτερική θέαση, αλλά από μέσα. Καθώς οι ερμηνείες μας συμπληρώνουν τα κενά και εξερευνούν αυτό που άφησε ανοιχτό ο Σέξπιρ στη γραφή του. Στη σκέψη μας για αυτήν την οντολογική ανοιχτότητα προκαλούμε την εντύπωση των επιστημόνων που αντιλαμβάνονται τον κόσμο ως μια αντικειμενική πραγματικότητα
η οποία περιμένει να γίνει πλήρως γνωστή. Δεν αντιτίθεμαι σε αυτούς τους επιστήμονες, θεωρώντας τους αδαείς, αλλά αμφισβητώ εάν η πραγματικότητα ίδια μπορεί να είναι εξ αρχής ανεπαρκής. Ακριβώς σε αυτήν την ασάφεια βρίσκω ένα γοητευτικό θεολογικό παράδοξο. Γιατί έχουμε τον κβαντικό χώρο, όπου τα φαινόμενα υπάρχουν σε κατάσταση υπερθέσεως και επιδεικνύουν κυματοειδής συμπεριφορά. Μια προκλητική ερμηνεία υποστηρίζει ότι ο Θεός, κατά τη δημιουργία του κόσμου, ποτέ δεν προέβλεψε τη δυνατότητά μας να υπερβούμε το ατομικό επίπεδο. Επομένως, δεν υπήρξε ανάγκη για τον Θεό να προγραμματίσει λεπτομερώς όλες τις κβαντικές λεπτομέρειες. Μεταφορικά, έχουμε πιάσει τον Θεό με τα παντελόνια του κάτω. Αυτή η ιδέα λειτουργεί ως φιλοσοφική σκέψη, τονίζοντας ότι η απάτη δεν βρίσκεται στον Θεό, αλλά στους περιορισμούς της κοινής μας αντίληψης και γνώσης, που αποτυγχάνουν να κατανοήσουν την πληρότητα της πραγματικότητας. Η σύγχρονη επιστήμη με τις επιτυχίες της, που ξεκινούν από την εποχή του Γαλιλαίου, αναζητά συνεχώς να αποκαλύψει τις πτυχές της πραγματικότητας που διαφεύγουν της καθημερινής μας αντίληψης. Μέσω της επιστημονικής έρευνας προσπαθούμε να αντιληφθούμε τις κρυμμένες διαστάσεις και πολυπλοκότητες του κόσμου, πέρα από αυτό που η κοινή εικόνα της πραγματικότητας μας επιτρέπει να δούμε. Είναι ουσιαστικό να αναγνωρίσουμε τον πρωταγωνιστικό ρόλο της επιστήμης στη μεταστροφή της κατανόησής μας για την πραγματικότητα. Οι πρόοδοι που έχουν επιτευχθεί από τους επιστήμονες κατά τη διάρκεια της ιστορίας, ξεκινώντας από τον Γαλιλαίο, έχουν προκαλέσει αμφισβήτηση και υπερκάλυψη των καθημερινών μας ενιών. Η πρόταση του Γαλιλαίου ότι τα αντικείμενα που βρίσκονται σε κίνηση συνεχίζουν με σταθερή ταχύτητα στην απουσία εξωτερικής επίδρασης, ανατάραξε την προεπιστημονική έννοια των αντικειμένων, που είναι εξορισμού ήρεμα. Από εκεί το ταξίδι της επιστημονικής ανακάλυψης συνεχίστηκε με τη σχετικότητα του Αϊνστάιν και τον ενιγματικό χώρο της κβαντικής μηχανικής. Η επιστήμη μας έχει εισαγάγει σε διαστάσεις της πραγματικότητας που αντιβαίνουν στην καθημερινή μας εμπειρία, διερευνώντας την κατανόησή μας με εκπληκτικούς τρόπους. Επομένως, είναι προφανές ότι η επιστήμη δεν είναι απλώς ένας λόγος μεταξύ πολλών. Έχει μια ασυνήθιστη σημασία. Για να εξερευνήσουμε περαιτέρω τη σκέψη μεταξύ φιλοσοφίας και επιστήμης, είναι ενδιαφέρον να εξετάσουμε την επίδραση κλασικών σκεπτικών όπως ο Καντ και ο Κίρκεγκορ. Αυτές οι προσωπικότητες, ενώ δεν είναι τυπικοί φιλόσοφοι, συνέβαλαν εν τούτης στην υποκειμενική σύσταση της πραγματικότητας και στις θεολογικές σκέψεις. Ωστόσο, μία εγελιανή του Χέγγελ περιστροφή είναι απαραίτητη όταν συζητούμε για τον Καντ. Η οπτική του Χέγγελ υπερβαίνει την αποδοχή της ύπαρξης μιας εξωτερικής πραγματικότητας που μας είναι απρόσβλητη. Αντίθετα, ο Χέγγελ προτείνει ότι εάν επιχειρήσουμε να κατανοήσουμε την πραγματικότητα από μόνη της, αντιμετωπίζουμε ανεπίλητες αντιφάσεις. Η θέαση του Χέγγελ υποδηλώνει ότι οι αντιφάσεις και οι παραδοξότητες δεν πρέπει να διαμένουν αποκλειστικά μέσα στην υποκειμενική μας εμπειρία, αλλά να μεταφερθούν στη φύση της ίδιας της αντίληψής μας. Με άλλα λόγια, καθ' αυτή η αντίληψή μας μπορεί να περιέχει αντιφάσεις εντός της, αμφισβητώντας τη συμβατική μας κατανόηση της πραγματικότητας.